2 με 2,5 χιλιόμετρα έξω από την Κόρινθο βρίσκονται οι εγκαταστάσεις του μη κερδοσκοπικού σωματείου Αλληλεγγύη, που αν δεν κάνουμε λάθος έχουν περιέλθει τώρα στην περιουσία του Δήμου Κορινθίων και μέχρι πρώτη στεγαζόντουσαν εδώ τα εκπαιδευτήρια Κατσούλη. Να δούμε σε τι κατάσταση βρίσκονται αυτές οι εγκαταστάσεις, που αποτελούν πλέον περιουσία του δημοσίου, περιουσία της τοπικής αυτοδιοίκησης και για τις οποίες δαπανήθηκαν αρκετά εκατομμύρια. Η πρώτη εντύπωση που παίρνει κανείς μόλις μπαίνει στις εγκαταστάσεις αυτές είναι ότι επικρατεί βεβαίως εικόνα ερήμωσης αλλά και λαιλασιών, αφού έχουν κλαπεί οι αλουμινοκατασκευές, οι μεγάλες πόρτες που βρίσκονται στην είσοδο της μία πτέρυγας, στην οποία βρισκόμαστε τώρα, και απέναντι επίσης έχουν αφαιρεθεί όλες αυτές οι αλουμινοκατασκευές. Βλέπετε ότι λείπουνε. Από παντού λοιπόν έχουν αφαιρεθεί πολύτιμα κουφώματα του κτηρίου. Λαιλατημένα ηλεκτρολογικά και ηλεκτρονικά εξαρτήματα. Ο πίνακας, να μπούμε μέσα στους διάφορους χώρους που υπάρχουν εδώ, σπασμένα και κατεστραμμένα λαιλατημένα είδη υγιεινής. Προχωράμε ακόμα μέσα, εδώ που υπήρχαν οι σχολικές αίθουσες, βλέπετε σε ποια κατάσταση βρίσκονται. Τα μπάνια λαιλατημένα, όλοι οι νηπτήρες βγαλμένοι, σπασμένοι μάλλον και λαιλατημένοι. Ορίστε η εικόνα που έχουμε μπροστά μας. Προχωράμε γρήγορα σε όλες τις αίθουσες. Εδώ ίσως να ήταν κάποια κουζίνα και εδώ βγαλμένα τα πάντα. Άλλη μια εικόνα σε άλλη μια αίθουσα. Δεν ξέρουμε εδώ τώρα τι είδους εκπαιδευτήρια υπήρχαν, αλλά η κατάσταση στην οποία τα βλέπουμε είναι άθλια. Τα ποτώματα φουσκωμένα από την βροχή, τα κουφώματα και εδώ βγαλμένα. Σε όλους τους χώρους επικρατεί ακριβώς βγαλμένα κουφώματα, κατεστραμμένη τείχη. Βλέπετε παντού την ίδια κατάσταση. Από όλες τις τουαλέτες έχουν αφαιρεθεί τα είδη υγιεινής. Εδώ μάλλον υπάρχει μια λεκάνη. Εδώ έχουν καταστραφεί. Και όπως βλέπετε παντού, εδώ ήταν οι νηπτήρες, σπασμένοι και πεταμένοι, λαιλατημένοι στο έδαφος. Κάποια πράγματα που πιθανότατα χριστουγεννιάτικα δέντρα και κάποια κουτιά να έχουν μείνει από τα υλικά του σχολείου, οι μπανιέρες κατεστραμμένες, όπως όλοι σχεδόν οι τοίχοι, και έχουν αφαιρεθεί εδώ όπως βλέπετε οι πόρτες, αλλού τους έχουν σπάσει και αλλού τους έχουν βγάλει κανονικά, όπως και τα διάφορα κουφώματα αλλά και τα είδη υγιεινής και ενδεχομένως και πάρα πολλά ηλεκτρολογικά είδη. Η ίδια εικόνα και στη δεύτερη πτέρυγα του κτηρίου, κλεμμένες πόρτες, αλουμινοκατασκευές, σπασμένα τζάμια, λαιλατημένο κυριολεκτικά κτίριο. Βλέπετε τι κατάσταση επικρατεί.